Coach, συγχαρητήρια. Πόσο ευχάριστο είναι να βλέπετε την ομάδα και όσο περνούσε η ώρα, με δεδομένο όλο αυτό που συζητήσαμε χθες, τις διαφορές, την ετοιμότητα κτλ. Στο δεύτερο ημίχρονο, όσο περνούσε η ώρα, να επιμένει περισσότερο, να παίρνει μέτρα στο γήπεδο και στο τέλος να φτάνει να κυνηγάει ακόμα και στις καθυστερήσεις ένα ακόμα γκολ. Ναι, πολύ ευχαριστώ. Γενικώς ήταν ένα καλό φιλικό παιχνίδι με μια καλή ομάδα. Πολύ ενδιαφέρον τουλάχιστον για μας, από άποψη τακτικής προσέγγισης του παιχνιδιού και στο πρώτο και στο δεύτερο ημίχρονο. Πολύ καλές, θα έλεγα, εμπειρίες όσον αφορά αυτό το κομμάτι και όσον αφορά το κομμάτι που μπορούμε να δώσουμε στον αντίπαλο το χώρο για να μπορούμε να εκμεταλλευτούμε το transition και την θα έλεγα, ποιότητα των παικτών που μπορεί να έχουμε σε αυτό το είδος παιχνιδιού. Αυτό περισσότερο φαινόταν στη διάρκεια του πρώτου ημιχρόνου και τελείως διαφορετική προσέγγιση του παιχνιδιού όσον αφορά το δεύτερο ημίχρονο, όταν πήραμε περισσότερο ρίσκο, πηγαίνοντας περισσότερα όσον αφορά το κομμάτι χωρίς την μπάλα στο παιχνίδι ένας εναντίον ενός, μη δίνοντας τη δυνατότητα ουσιαστικά στον αντίπαλο να μπορεί να οργανώνει τις επιθέσεις και να έχουμε και την ηρεμία σε ένα αρκετά καλό ρυθμό για την εποχή να δημιουργήσουμε φάσεις, υπήρχαν αρκετές και ακόμα πιο ευχάριστο αν μπορούσαμε να τα μεταφέρουμε, ουσιαστικά να κάνουμε τα γκολ που να περάσει σαν ένα πολύ ευχάριστο βράδυ, σημερινό βράδυ, μπροστά στο αρκετό κόσμο εδώ στην Κρήτη και νομίζω ότι και ήδη οι παίκτες μου πρέπει να νιώθουν ικανοποιημένοι. Έλα, Αποστόλη. Coach, μας έλεγε νωρίτερα ο Βαγγέλης Παυλίδης ότι αυτή η ομάδα έχει 2 ή και 3 ποδοσφαιριστές που μπορούν να παίξουν στις θέσεις της εντεκάδας και αυτό είναι ευχάριστο και για τους ίδιους. Πόσο ευχάριστο είναι και όμως και για τον προπονητή της ομάδας ή πόσο ευχάριστο πονοκέφαλο μπορεί να το δημιουργεί όταν έχει μια πλειάδα παικτών και έμπειρων που οδήγησαν την ομάδα ως την πρωτιά στο Nations League, αλλά και νέων ταλαντούχων που έχονται με φόρα από πίσω και τους πλαισιώνουν. Δεν είναι πονοκέφαλος. Πονοκέφαλο μπορεί ενδεχομένως να έχουμε σε ομάδες όταν εργαζόμαστε σε καθημερινή βάση. Με την εθνική ομάδα αυτά τα παιδιά είναι elite που έχουμε στο ελληνικό ποδόσφαιρο και είναι απόλυτα φυσιολογικό να έχουμε λύσεις σε όλες τις θέσεις. Είναι παιδιά πιο υψηλού επίπεδου που έχουμε όσον αφορά την εθνική ομάδα και το βασικό πράγμα για μένα είναι ότι πρωτίστως είναι μια πολύ καλή παρέα. Έχουν καλές εμπειρίες και καλές παραστάσεις σε ομάδες που αγωνίζονται. Περισσότεροι παλεύουν για τους πιο υψηλούς στόχους που μπορεί να έχουν. Αρκετοί πήραν προαθλήματα, double. Αγωνίζονται σε ευρωπαϊκό επίπεδο ομάδων που οι ομάδες τους παίζουν και ευρωπαϊκά παιχνίδια, πρωταγωνιστούν, αλλά για μας όλους είναι πολύ σημαντικό αυτό το κομμάτι όταν έρχονται και μαζεύονται να παίξουν, να εκπροσωπήσουν την Ελλάδα στο ευρωπαϊκό ποδόσφαιρο, την αφοσίωση που έχουν και ότι μπορούν πολύ εύκολα να δώσουν το καλύτερο τους αυτό, γιατί πραγματικά ζουν την εθνική ομάδα με διαφορετικό τρόπο. Σας είχα τονίσει και νομίζω στη χθεσινή συνέντευξη ότι και όταν κάναμε τη λίστα για τα παιχνίδια αυτά που έχουμε το καλοκαίρι, δεν υπήρχε κανένας παίκτης που ζήτησε κάτι έξτρα να μην έρθει, ότι είναι κουρασμένος ή οτιδήποτε άλλο που αρκετοί μπορούσαν να ισχυριστούν. Όχι, βάζουν προτεραιότητα στην εθνική ομάδα και αυτό για μένα είναι πολύ σημαντικό και ουσιαστικά στηρίζουν και ένας τον άλλον. Ξέρουν ότι για όλους μας υπάρχει μόνο ένας στόχος που εκφράζει όλους μας. Και μπορεί κάποιοι να υποφέρουν επειδή παίζουν λιγότερα ή κάποιοι παίζουν περισσότερα, αλλά πραγματικά φαίνεται ότι ζουν με το ίδιο τρόπο, γιατί ξέρουν όταν έρθει η ώρα και στα δύσκολα θα είναι όλοι στην διάθεσή μου.
Το ότι μπορεί να αλλάζει ενδεκάδα, παράδειγμα από το πρώτο παιχνίδι που είχαμε με την Φινλανδία πέρσι το Σεπτέμβριο μέχρι τώρα και να αλλάζει σε κάποια παιχνίδια και ολόκληρη ενδεκάδα, χωρίς η απόδοση της ομάδος να είναι σε πολύ πιο χαμηλό επίπεδο, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Απλά σαν ομάδα θεωρώ, επειδή όλα τα παιχνίδια είναι πάρα πολύ σημαντικά, ότι έχουμε πολλά περιθώρια βελτίωσης και όσον αφορά το δικό μας παιχνίδι, αλλά και όσον αφορά τις αλλαγές που μπορεί σε αυτό το επίπεδο να μας παρουσιαστεί σε παιχνίδι ή στην διάρκεια του παιχνιδιού, όσον αφορά την τακτική συμπεριφορά του αντιπάλου. Και σήμερα ήταν από αυτή την άποψη ένα πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι που μπορεί να μας βοηθήσει σίγουρα στη συνέχεια. Παρακαλώ. Coach, είναι λογικό ότι βγάλετε συμπεράσματα από ό,τι καταλαβαίνουμε κι εμείς. Εγώ θα ήθελα ένα σχόλιο για τον κόσμο, γιατί αυτή η ομάδα ξεχυλίζει από ποιότητα, ξεχυλίζει από εμπειρία, παίζει καλό ποδόσφαιρο. Έχετε βοηθήσει εσείς στο να έρθει και ο κόσμος. Φέτος πάνω από 18.000 εισιτήρια κοπήκαν. Σήμερα πάνω από 18.000 εισιτήρια κοπήκαν. Θα ήθελα ένα σχόλιο για τον κόσμο και για την Κρήτη γενικότερα και τον Παγκρίτιο που φιλοξένησε την ομάδα. Και αν αυτό ενδεχομένως λίγο έτσι δώσει στα παιδιά πάνω λίγο τα μυαλά τους παραπάνω αέρα και πώς θα τους συγκρατήσετε εσείς από την αγάπη του κόσμου. Όχι, νομίζω το απολαμβάνουν και νομίζω το απολαμβάνουν σε καθημερινότητα όταν βρίσκονται στην Ελλάδα. Και αυτό φαίνεται από την ουσιαστικά η χαρά τους να έρχονται όταν έρχονται να παίζουμε τα παιχνίδια. Και νομίζω ότι ήταν η καλή απόφαση να έρθουμε στη Κρήτη. Η Κρήτη είναι ποδοσφαιρικά μια περιοχή που τουλάχιστον όσο διάστημα είμαι εγώ στην Ελλάδα έχει τεράστια σημασία για το ελληνικό ποδόσφαιρο. Πάρα πολλούς παίκτες έχει δώσει το ελληνικό ποδόσφαιρο και πάντα ξέρουμε ότι το κοινό της Κρήτης πάντα φιλοξενεί την εθνική ομάδα με πολύ πάθος. Νομίζω ότι είναι καλό και μακάρι να έχουμε και πολύ περισσότερα στάδια και χαίρομαι που παίζουμε και σε αυτό το στάδιο για να μπορούμε να το αξιοποιήσουμε ενδεχομένως και αργότερα. Αλλά σίγουρα δεν είχαμε καμία αμφιβολία ότι η Κρήτη και οι φίλατοι της Κρήτης θα ανταποκριθούν όσον αφορά τα παιχνίδια που είχαμε σήμερα με τη Σλοβακία ή σε 3 μέρες με την Βουλγαρία όσον αφορά την εθνική ομάδα. Μπορεί να είναι καλοκαίρι, μπορεί να είναι σεζόν, μπορεί να είναι, δεν είναι, θα έλεγα, ποδοσφαιρική εποχή, αλλά δεν είχαμε καμία αμφιβολία και στα προηγούμενα παιχνίδια που η εθνική ομάδα αγωνίστηκε εδώ πριν αρκετά χρόνια πάντα ήταν μια πολύ καλή έδρα όσον αφορά την εθνική ομάδα. Και νομίζω ότι παίκτες το απολαμβάνουν στην καθημερινότητα. Καλησπέρα. Παρεμφερεί είναι και εμένα η δική μου ερώτηση. Ήταν 13 χρόνια που είχε να παίξει εθνική εδώ και συνολικά ό,τι αγώνες έχει δώσει, είτε εδώ είτε στο γήπεδο του Όφη πριν φτιαχτεί το στάδιο, δεν έχει χάσει κανένα παιχνίδι. Αλλά κυρίως αυτό που ζήσατε σήμερα, όσο είναι στις αρμοδιότητες και στις εισηγήσεις σας, να γίνει και ένα επίσημο παιχνίδι ή είστε σταθερά ότι πρέπει η έδρα να έχει η εθνική να έχει μια συγκεκριμένη έδρα και ότι ίσως οι μετακινήσεις δεν κάνουν καλό? Να σας πω κάτι. Συνήθως οι εθνικές ομάδες έχουν συγκεκριμένες έδρες. Δεν είναι πάντα εύκολο ανάλογα και στο επίπεδο που βρίσκεσαι να αλλάζεις όχι μόνο λόγω εμάς αλλά λόγω και του αντιπάλου. Είναι πάρα πολύ σημαντικό τα γήπεδα και όπως είναι και αυτό το γήπεδο στο Ηράκλειο θα πρέπει να είναι και σε κατάσταση που θα μπορεί να φιλοξενήσουν τεράστια σημασία αγώνες από όλες τις απόψεις. Και αυτό το γήπεδο έχει γίνει πριν από περίπου τώρα 20 χρόνια έτσι. Και σίγουρα θα πρέπει όλοι μας από την πλευρά μας να προσπαθήσουμε όσο μπορούμε περισσότερα να αξιοποιήσουμε αυτά τα γήπεδα για τα παιχνίδια για να μπορεί να τους δώσουμε ουσιαστικά ζωή και ύπαρξη. Η εθνική ομάδα έχει παίξει στην Αθήνα, έχει παίξει στο Καραϊσκάκι, όσον αφορά εμένα τουλάχιστον όσο ήμουν εδώ, έχει παίξει στο Ολυμπιακό Στάδιο, πριν από μένα έχει παίξει και στο Βόλο, σήμερα
είναι η χαρά μου πολύ μεγάλη που ήρθαμε και στην Κρήτη, αλλά εθνική ομάδα είναι ομάδα όλων των Ελλήνων. Μακάρι όλα τα στάδια να είναι πάντα σε θέση να μπορούν να φιλοξενούσουν εθνική ομάδα, γιατί από την άποψη της υποστήριξης είμαι σίγουρος ότι θα έχουμε γεμάτα γήπεδα. Το θέμα είναι αρκεί να είναι και τα στάδια με τις εγκαταστάσεις μέσα, με το γήπεδο, να είναι στο επίπεδο των top level ομάδων. Πιστεύω ότι οι άνθρωποι εδώ στο Ηράκλειο αυτές τις τελευταίες 4-5 μήνες από τότε που αποφασίσαμε ότι αυτά τα δύο παιχνίδια θα παιχτούν στην Κρήτη, κάναν τα πάντα, πραγματικά κάναν τα πάντα να προετοιμάζουν το γήπεδο και τις εγκαταστάσεις μέσα για την εθνική ομάδα. Με ικανοποιεί πάρα πολύ αυτό το πράγμα, γιατί για μας είναι πρωτίστως, έχει τεράστια σημασία η άνεση που μπορεί να αισθανόμαστε εδώ, και όσον αφορά τις προπονήσεις, διαμονή και το ίδιο το γήπεδο με τους φιλάτους. Κάνανε τεράστια προσπάθεια, αλλά πιστεύω έτσι σαν ουδέτερος ότι αυτή η προσπάθεια θα πρέπει να συνεχίσει, όχι μόνο αν θα έρθει η εθνική ομάδα ή όχι, αλλά είναι ένα πολύ μεγάλο γήπεδο, είναι γήπεδο που παίρνει πάρα πολύ κόσμο, είναι γήπεδο που μπορεί να φιλοξενήσει διάφορες εκδηλώσεις όσον αφορά το ποδόσφαιρο, και θα πρέπει να του δώσουμε ζωή. Υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση? Ευχαριστούμε πολύ. Καλό βράδυ.